Καλώς ήρθατε στο Σενάριο, το podcast για εις βάθος ανάλυση και κριτικές. Σήμερα κοιτάμε την Hermès, μια μάρκα πολυτέλειας, σχεδόν 200 ετών πια. Απίστευτο, Ναι, μπορεί να μην είναι η μεγαλύτερη, ξέρεις, σε μέγεθος, αλλά η επιθυμία που δημιουργεί, η αποκλειστικότητα είναι απλά σε άλλο επίπεδο. Αναγνωρίζεται παντού από την ελίτ. Σωστά. Θα βασιστούμε κυρίως σε ένα βίντεο του CNBC, λέγεται «Γιατί η Hermès αναπτύσσεται ενώ οι LVMH και Gucci υποχωρούν». Η αποστολή μας λοιπόν να καταλάβουμε πώς τα καταφέρνει, πώς διατηρεί αυτή την επιτυχία, την ανάπτυξη. Με όπλο τη σπανιότητα που λένε. Ακριβώς. Ειδικά τώρα που η πολυτέλεια παγκοσμίως περνάει μια φάση επιβράδυνσης. Μάλιστα. Και για να δώσουμε μια εικόνα, οι τσάντες Birkin και Kelly από μόνες τους φέρουν το 25% των εσόδων, φαντάσου. Ναι, και στη μεταπώληση φτάνουν αστρονομικά ποσά, εκατοντάδες χιλιάδες δολάρια. Η μετοχή πάνω από $22.000, κεφαλαιοποίηση πάνω από 233 δισεκατομμύρια. Τον Οκτώβριο του 2024 αυτά. Λοιπόν, ας μπούμε στο θέμα. Ωραία. Η ιστορία της Hermès, κοίτα, δεν είναι απλά παρελθόν. Είναι το θεμέλιο. 1887, Παρίσι, ο Thierry Hermès. Ξεκίνησε με είδη υπησασίας, σωστά, για αριστοκράτες. Ακριβώς. Και το 1880 πήγαν στην οδό Faubourg Saint-Honoré, εκεί που είναι και σήμερα στην καρδιά της κομψότητας. Μάλιστα. Και μετά ήρθαν τα εμβληματικά προϊόντα. Η Kelly από την Grace Kelly, η Birkin από την Jane Birkin. Δεν είναι απλά τσάντες, είναι ιστορίες. Έχουν μια άβρα, ναι. Και μην ξεχνάμε, ήταν πρωτοπόροι. Έφεραν πρώτοι το φερμουάρ στην Ευρώπη από την Αμερική. Αλήθεια, δεν το ήξερα αυτό. Ναι, οπότε έχεις ιστορία, έχεις τέχνη, χειροτεχνία δηλαδή, και μια βαθιά κατανόηση του ποιος είναι ο πλούσιος πελάτης τους. Είναι εντυπωσιακό πώς αυτή η κληρονομιά μένει ζωντανή. Αλλά πώς ακριβώς, πώς συνδέεται όλο αυτό με τη στρατηγική του σήμερα? Είναι μόνο η ιστορία και η ποιότητα? Όχι μόνο. Είναι συνδυασμός. Η ιστορία δίνει το κύρος, η χειροτεχνία την αξία, αλλά η στρατηγική, η ελεγχόμενη σπανιότητα, αυτή φτιάχνει την τρέλα, την επιθυμία. Δηλαδή παράγουν λιγότερα επίτηδες? Επίτηδες. Λιγότερα από όσα θα μπορούσαν να πουλήσουν. Λιγότερα καταστήματα, περιορισμένη διαθεσιμότητα στις τσάντες, ελάχιστα πράγματα online. Μα ως εισηγμένη εταιρεία πώς το ισορροπούν αυτό? Ανάπτυξη από τη μια, αποκλειστικότητα από την άλλη. Εκεί είναι η μαεστρία. Βρίσκουν την ισορροπία. Και βοηθάει πολύ η κάθετη ολοκλήρωση. Ελέγχουν τα πάντα από τα δέρματα μέχρι το κατάστημα. Η οικογενειακή υπόθεση ακόμα, σε μεγάλο βαθμό. Ναι, και αυτό παίζει ρόλο. Δίνουν σπάνιες συνεντεύξεις. Είδες, απέρριψαν το CNBC. Έχουν τον δικό τους τρόπο. Και αντιστέκονται στις τάσεις, έτσι. Το streetwear που σάρωσε αλλού. Ακριβώς. Δεν τους άγγιξε σχεδόν. Το βλέπουν ως προστασία της μάρκας μακροπρόθεσμα. Αυτή η στρατηγική, το λιγότερο είναι περισσότερο, τους βοηθάει να, ας πούμε, εξομαλύνουν τους κύκλους της αγοράς. Μιλώντας για πελάτες, διάβασα κάτι πολύ περίεργο. Ότι για να πάρεις Birkin ή Kelly δεν αρκεί να έχεις τα λεφτά. Πρέπει, λέει, να χτίσεις σχέση με τον πολιτή, να έχεις ιστορικό αγορών. Ισχύει? Ναι, ισχύει. Είναι μέρος της εμπειρίας, της μυσταγωγίας θα έλεγα. Υπάρχει μια άτυπη διαδικασία. Πρέπει να δείξεις αφοσίωση στη μάρκα, αγοράζοντας κι άλλα πράγματα. Απίστευτο! Και υπάρχουν και όρια. Νομίζω 2 τέτοιες τσάντες τον χρόνο, αναπελάτη, κάτι τέτοιο. Οπότε, αν έχεις Birkin, σημαίνει ότι έχεις ξοδέψει πολλά στην Hermès γενικότερα. Καταλαβαίνω. Και το πετυχαίνουν αυτό με σχεδόν καθόλου διαφήμιση συγκριτικά, και χωρίς πρεσβευτές μάρκας, celebrities clip. Εστιάζουν στον βασικό τους πελάτη, τον πολύ πλούσιο, όχι στον περιστασιακό καταναλωτή πολυτελείας. Λογικό. Και φαίνεται να δουλεύει, έτσι δεν είναι? Τα οικονομικά που αναφέρει η πηγή είναι πολύ δυνατά. Πάρα πολύ. Τρίτο τρίμηνο του 2024, διψήφια αύξηση εσόδων. Την ίδια ώρα, LVMH, Kering, η Gucci δηλαδή, έπεφταν. Μεγάλη διαφορά. Τεράστια. Και η μετοχή τους ανέβαινε σχεδόν 10% από αρχές του 2024. Ενώ οι άλλοι μείον 13% η LVMH, μείον 40% η Kering. Καταλαβαίνεις. Μάλιστα. Ο δείκτης PE, πολύ ψηλά, δείχνει εμπιστοσύνη. Και τα έσοδα ανακατάστημα,
πολύ πάνω από τον ανταγωνισμό, παρόλο που έχουν λιγότερα μαγαζιά. Θυμάσαι την προσπάθεια του Αρνόλτ της LVMH να τους πάρει? Ναι, παλιότερα. Είχε αποτύχει. Αυτό λέει πολλά. Ωστόσο, πάντα υπάρχουν ρίσκα. Ποιες προκλήσεις βλέπει η πηγή για την Ερμές? Παλιό. Χρειάζονται νέα εμβληματικά προϊόντα, ίσως στα ρολόγια, αλλού. Ναι, η ανανέωση. Δεύτερον, οι απομιμήσεις. Τεράστια βιομηχανία τους κοστίζει σε νομικά έξοδα. Τρίτον, θέματα βιωσιμότητας, ηθικής, τα δέρματα από εξωτικά ζώα, η κλιματική αλλαγή που επηρεάζει το μετάξι, τα δέρματα. Και υπάρχει και το νομικό θέμα με την ίδια την στρατηγική του, σωστά, αυτή η αγωγή στην Καλιφόρνια. Ακριβώς. Η ομαδική αγωγή. Τους κατηγορούν για παραβίαση αντιμονοπολιακής νομοθεσίας, ότι ουσιαστικά σε αναγκάζουν να αγοράσεις άλλα πράγματα για να έχεις δικαίωμα να πάρεις Birkin. Δηλαδή, αυτό που λέγαμε για το χτίσιμο σχέσης. Ναι. Αυτό που κάποιοι βλέπουν ως μαγεία, άλλοι το λένε πανούργο επιχειρηματικό μοντέλο. Είναι λεπτή η γραμμή. Και πάντα υπάρχει ο φόμος για επιβράδυνση στις μεγάλες αγορές, Κίνα, Αμερική, Ευρώπη. Συνοψίζοντας λοιπόν, φαίνεται ότι η ανθεκτικότητα της Ερμές έρχεται από έναν μοναδικό συνδυασμό. Ιστορία, τέχνη, ελεγχόμενη σπανιότητα και μια βαθιά γνώση του ποιος είναι ο πελάτης τους. Ακριβώς. Μια συνταγή που τους κρατάει δυνατούς ακόμα και σε δύσκολες περίοδους για την πολυτέλεια γενικότερα. Μάλιστα. Και αυτό μας αφήνει με ένα ερώτημα, ίσως για σκέψη. Μπορεί μια στρατηγική που βασίζεται τόσο πολύ στην ακραία αποκλειστικότητα, στην άρνηση σχεδόν, να είναι βιώσιμη για πάντα, ειδικά με τις νομικές και ηθικές προκλήσεις που είπαμε? Ή μήπως ακριβώς αυτή η δυσκολία, αυτή η μαγεία της άρνησης, είναι τελικά το μυστικό που εγγυάται ότι θα πετυχαίνει για πάντα?